Κυριακή το Βαγιόνιος εδώ, λειτουργήθηκαν αυτιά. Και ναι. Αλλά δεν καθίσαμε πολύ, γιατί φύγαμε για το σπίτι τώρα. Δωμάτιο, στο Αρετούσα, ξενοδοχείο, Μητρόπολη. Yeah, she married you. Χρόνια πολλά. Στο Ανέστη. Χρόνια πολλά. Το πιο γερό, Ποιος έσπασε. Το Ανέστη. Το Αυτό είναι γερός είναι. εγώ έχω γυρί μύτη. Ναι, πολύ γερή. Το Ανέστη. Έχετε μύτη. Ο Πάπας, ποιος. Το πίσω είναι. Ναι, στο πίσω. George. Oh, you the champ? Who's the champ? Wait a minute. Wait a minute. You didn't do me. Έλα. Για να δούμε. Στο Ανέστη. Αλλά το Ανέστη. I'm the champ. Έλα. Στο Ανέστη. Εμείς δεν πάμε για Άγιο. Αυτό θα το μάθω προσίγουρα στο για να ξέρουμε. Δηλαδή ο Όσιος είναι hierarchy του της Μίγκερ, Όσιος ο Άγιος. Όσιος θα πρέπει να είναι, διότι ο Όσιος είναι ο Λουκάς, ήταν ευαγγελιστής, είχε γράψει τα Ευαγγέλια, είχε γράψει... Δεν μου στο πεις, Όσιος δεν μου στο πεις. Όσιος δεν υπάρχει, δεν έχω ακούσει. Ποιος το λέει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, υπάρχει, fake. Thank you. Γιώργο, διαλύσε και μετά. Αυτό εκλείδη. Θα μη στο ρωτήσεις. Να καθίσει ο Θεός. Έλα, είσαι από εδώ. Έτσι, κάθισε εκεί. Ο Άγιος ο Θανάσιος. Κάνεις το ίσα. Για να μην είσαι με την γονείς ευσεβείς. Και τι σημασία Σπούδασε και άλλος όχι την παρουσία και έγινε... Και έγινε αγοράκι. Και να το ρωτήσεις. Όχι και περάζει την περίπτωση. Αλλά είναι αδύνατο. Κανένας δεν ξέρει. Έξω από το μάζι ποιος είναι, ο Λουκάς ή ο Όσιος Λουκάς ή ο Όσιος Μελέτης. Το Πανασίλη, δεν είναι στο μάζι. Όσοι μελέτης. Διάβαζα δύο μαζαρκέα. Έχετε μετρήσει πόσες φορές έχετε στην Ελλάδα. Πάτε από la σοκολάτα. Δεν υπάρχουν εδώ, Αυτά το ίδιο χρόνια. Οι ειδικές κομμάτες κατάγουν δύο φορές. Κάνετε κάμερα. Είχε κόσμο προς τα έξω, που πηγαίνουν στα καρνιά. Πρώτη φορά κατέβει το 70. Στο Μίχα την είχες πάρει. Λέω Μίχα, θέλω να δω μια πολύ ωραία τούρτα παγωτόνια. Μαζί με γύρω μας. Ήταν δύο τούρτες. Το έδωσε το μεσάρι. Σοκολάτα και μισή σαντίγια. Η Φρυσόρη. Είδες τις Πολύ κόσμο. Το φοβόταν. Δεν είχε πιάσει μέσα. Και αυτό που είναι ήταν το ζήτημα. Μια φίλη, τη Γεωργία, Τζόρτζια. Τι λέτε. Η Τζόρτζια. Να σου πω τι Γεωργία. Too much food. Δεν είναι ηλικία του Γιώργη τώρα. Πρόκειται να γίνει 40. Μικρή που το τρώει. Θέλει τι να κάνουμε και το κάνουμε. Τα μάτια. Παρατήσουν τα παιδιά τους, τους άλλους και οι Γιώργοι στο Μιούρα. Πρέπει να δείτε.